ο καθηγητής ο κ. Μινέλης Μανώλης, ο οποίος ήταν στο δεκαετία του 60 στην Αγιάσο. Όπως επίσης και ο αντιπρόσωπος του Πανεπιστημίου ο κ. Ευσταθίου και ο Σταύρος Αγοραστός, ο οποίος είναι μέλος του Ειδικού Συμβουλίου, αλλά είναι και εκπρόσωπος της Ομοσπονδίας. Συνηθίζεται με την κοπή της πίτας να γίνεται ένας απολογισμός της περασμένης χρονιάς. Την περασμένη χρονιά 3 γεγονότα σημάδεψαν θετικά κατά τη γνώμη μου τον Φιλοπρόοδο Σύλλογο Αγιασωτών. Πρώτον, η εγγραφή του παραδοσιακού αγιασώτικου χαλβά ή πταρέλια στην άλλη πολιτιστική κληρονομιά της Ελλάδος. Στις 26 Οκτωβρίου, στον Άγιο Χώρο του Ναού του Αγίου Γεωργίου, Λυκαδητού, διοργανώσαμε την πρώτη γιορτή παραδοσιακού αγιασώτικου χαλβά. Η προσέλευση των αγιασωτών και φίλων και πολλών τουριστών ήταν μεγάλη. Ευχαριστούμε την οικογένεια Κουντουρέλη που μας δώρισε το χαλβά, 25 κιλά χαλβά, τον οποίο μοιράσαμε εκείνη την μέρα. Εν συνεχεία ήταν η αγιογράφηση και τοποθέτηση της Παναγίας της Αγιασώτισσας στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου Λυκαδητού στις 3 Οκτωβρίου, προστατούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας Ιακώβου του Τρίτου. Θερμές ευχαριστίες στον Ζεύγος Βεριβάκη και τη σύζυγό του Μαρία για τη δωρεά του ξυλόγλυπτου προσκυνηταριού διαχειρός Χαράλαμπου Βεριβάκη είναι ένα σωστό κομψοτέχνημα. Τρίτον, η βράβευση του περιοδικού Αγιάσος με το αριστείο γραμμάτων από την Ένωση Ελλήνων Λογοτεχνών. Η εκδήλωση έγινε στο Μέγαρο Μουσικής στις 27 Νοεμβρίου και το βραβείο παρέλαβε ο φυσικός δικαιούχος, επίτιμος πρόεδρος του Συλλόγου και διευθυντής του περιοδικού Αγιάσος Γιάννης Χατζηβασιλείου. Το πρόγραμμά μας θα ξεκινήσει με την παρουσίαση του βιβλίου του Γιάννη Ράπτη με τίτλο «Λαϊκή θεραπευτική στη Λέσβο». Σε συνεργασία με το Αναγνωστήριο Αγιάσου η Ανάπτυξη, ο Φιλοπρόοδος Σύλλογος Αγιασωτών προχώρησε σε αυτή την κίνηση για να προβάλλει τους άριστους δεσμούς που συνδέουν τα δύο σωματεία μας. Στηρίζουμε με όλες μας τις δυνάμεις το πνευματικό φάρος του νησιού μας, το Αναγνωστήριο Αγιάσου, το οποίο φέτος συμπληρώνει μάλλον του χρόνου 130 χρόνια ζωής και πνευματικής προσφοράς τόσο στην Αγιάσο όσο και στα λεσβιακά γράμματα. Έχουμε ηθική υποχρέωση όλοι οι Αγιασώτες, αλλά και οι Λέσβοι, να είμαστε αρρωγοί στο έργο που επιτελεί το Αναγνωστήριο Αγιάσου όλα αυτά τα χρόνια αφιλοκεντρώς. Τα μόνα έσοδά του είναι οι συνδρομές των μελών και των φίλων του. Σήμερα σας ζητάμε να πάρετε ένα βιβλίο το οποίο θα παρουσιάσουμε και το οποίο βρίσκεται στη συμβολική τιμή των 10 ευρώ. Όλα αυτά τα έσοδα θα πάνε για το Αναγνωστήριο. Η προσφορά του συγγραφέα Γιάννη Ράπτη είναι πολύ μεγαλύτερη από τη δική μας. Το παράδειγμά του ας γίνει οδηγός για εμάς τους εξαίματος Αγιασώτες. Για τον συγγραφέα και το παρουσιαζόμενο βιβλίο με τίτλο «Λαϊκή θεραπευτική στη Λέσβο» θα μιλήσουν ο ίδιος ο συγγραφέας Γιάννης Ράπτης, ο επίτιμος πρόεδρος, συγγραφέας ερευνητής διευθυντής του περιοδικού Αγιάσου Γιάννης Χατζηβασιλείου, ο δικηγόρος Σωτήρης Βουνάτος. Συντονιστής της εκδήλωσης είναι ο τέος πρόεδρος του συλλόγου μας Μιχάλης Κορομιλάς. Τους ευχαριστούμε όλους από καρδιάς. Ο φίλος Γιάννης Ράπτης είναι μια πολυδιάστατη προσωπικότητα με πολλές δραστηριότητες και κοινωνική προσφορά προς τον συνάνθρωπό του. Ένα σύντομο βιογραφικό του είχα την τύχη να παρουσιάσω στο προηγούμενο τεύχος του περιοδικού Αγιάσεως. Τελευταία όμως πληροφορήθηκα ότι την τετραετία του 18 μέχρι και το 22 διετέλεσε και πρόεδρος του παρατήματος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού Ναυπακτίας, όπου άφησε ανεξίτολο το αποτύπωμά του. Η προσφορά του μεγάλη. Δημιούργησε τμήμα κοινωνικής πρόνοιας, τμήμα νεολαίας, υποδομή εθελοντισμού, εφοδίασε όλο το αγροτικό πληθυσμό της Ναυπακτίας με βιβλιάριο πρώτων βοηθειών, με σαφείς οδηγίες για πρώτες βοήθειες. Όταν ολοκληρωθεί η παρουσίαση του βιβλίου, θα μπορέσουμε να μπούμε στο καθαρό εορταστικό πρόγραμμα. Θα ψάλουμε όλοι μαζί τα κάλαντα, τα οποία είναι γραμμένα από τον Γενικό Γραμματέα του Συλλόγου μας Μανώλη Τραγάκη. Στη συνέχεια ο πατέρας κρατής θα ευλογήσει τη Βασιλόπιτα και έχει κάποια υποχρέωση, μετά την τελετή θα είναι εδώ. Το φλουρί είναι προσφορά του Κοσμοτοπολίου του Αριστοτέλη Σαμοθρακή, ο οποίος εδώ και 20 χρόνια το προσφέρει δωρεάν για τον τυχερό της χρονιάς. Καλό θα ήταν να στηρίζουμε κάπου και τους Αγιασώτες
τους αγιασότες που έχουν καταστήματα. Το κατάστημά του βρίσκεται στην Καλυθέα, στην οδό Σιβητανίδου 21, με εξαιρετικές αγιασότικες τιμές. Έχουν μείνει κάποιοι λαχνοί από το Κωνσταντινάδο που μας έχει προσφέρει για αγιογράφηση της εικόνας μια κυρία η οποία κρατάει την ανωνυμία της. Αγοράστε το, γιατί στο τέλος της εκδήλωσης θα κάνουμε και την κύρωση. Οι επόμενες συναντήσεις μας, 2 Φεβρουαρίου ημέρα Κυριακή, στις 9 το πρωί, θα γίνει η Θεία Λειτουργία στον Άγιο Γεώργιο Λυκαβητού, όπου θα γιορτάσουμε την Παναγιά μας στην Αγιασότισσα. Στις 16 Φεβρουαρίου, ο Αποκριάτικος Χορός, στη 1 το μεσημέρι, στις μουσικές διαδρομές με πούσιο μουσικό πρόγραμμα, κλείστε έγκαιρα θέσεις γιατί υπάρχει μεγάλη ζήτηση. Στις 16 του Μαρτίου έχουμε τις εκλογές και γραφεία του Συλλόγου. Κλείνοντας, να ευχαριστήσω το Δήμο Αθηναίων για την παραχώρηση της αίθουσας Αντώνης Κρήτης, ακόμα τη μεσοτοπίστησα Ελένη Καπώνη, η οποία θα μας χαρίσει με το σαντούργι αξέχαστες λεσβιακές Κασάπη. Συγχώρεσα με σημεινάγη επίσκεψη κυρίες, τα ασθενείες θυμωμένα και με τον αγώνα. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσε εμείς σήμερον, και άφεση μην τα αφηνήματα ημών, ως και μης αφίεμε τις οβελέτες ημών, και μης ενέγεις μας πειρασμών, καλαρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη το λόγον σου, διού Θεάνε πως εδογματίσας και φύση των όλων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κοσμήσας, βασίλειον ιεράτευμα πατερόσιε, Χριστό το Θεό οικέτευε, δωρήσαστε ημί το μεγαέλεος. Μορφήν, δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι, μορφήν αναλυόντος ανθρωπίνης προσέλαβε, Θεού εν κατουσία πολυέσλαχνε Κύριε, και νόμον εκπληρών περί το μη θελήσει καταδέχεις αγγικήν, όπως πάσος τα σκιώδη και περιέλει το γάλημα των παθών ημών. Δόξα τη αγαθότητη της, δόξα τη εσπλαγνίαζω, δόξα τη ανεκφράστο λόγγυρη κατά βάση σου, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν τη γεννήσει την παρθενίαν εφύλαξας, εν τη κοιμήσει των κόσμων που κατέλειπες Θεοτό, και μετέστης δώσει ζωή, μητήρη υπάρχουσα τη ζωής, και τες πρεσβείες εσές λυτρουμένοι, εκ θανάτου τα ψυχάσι ημών. Τον ουρανοφάντορα του Χριστού, μυστήνου δεσπότου, τον φωστήρα των φαϊνών, τον Κεσαρίας και Καπαδοκιών όρων, βασίλειων των Βέγα, πάντες τιμήσομαι. Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς
καιρούς και χρόνους εν τη διεξουσία θέμενος, και την ζωήν ημών εις χείρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις των νέων ενιαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον των πλακούντα τούτων, των προσφερόμενων εκ του Προέδρου, του Διοικητικού Συμβουλίου και των Μιλών, του Φιλοπροόδου Συλλόγου Αγιασωτών εν Αθήνες και απανταχού της γης, προσφερόμενων εις δόξαν συν και τιμήν, το εν Αγής Πατρός ημών ημών Βασιλείου του Μεγάλου, Αρχιεπισκόπου Καισαρίας της Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδερ εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεψον εφημάς τους τεταδωρά ταύτα ευτρεπίσαντας και τους εξ αυτάνων μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον τας ουρανίους δωρεά σου, ότι επισύ ελπίκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθής την ζωήν ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών, ότι ουκ επάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες Παναχράτους Μητρός, του εν Αγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, ενδόξου Δεσποίνης Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, προστάτηδος της Κομοπόλεως ημών και πάντως σου των Αγίων, ότι ευλογητώσει εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Πρέπει να νιώθουμε ιδιαίτερα χαρούμενοι που αξιωθήκαμε για άλλη μια φορά να ανταμώσουμε των νέων ενιαυτών της Χριστότητος Κυρίου, δηλαδή το 2025. Και αφού επαξίως συναντήσαμε τον νέο χρόνο, έχουμε κάθε δικαίωμα να έχουμε και μεγάλες προσδοκίες. Νομοτελειακά, όπως όλοι ξέρουμε, η ζωή μας δεν μπορεί να έχει μόνο χαρές, αλλά έχει και λύπες. Οπότε, η πιο ευχάριστη, θα λέγαμε, και ρεαλιστική ευχή που μπορούμε να κάνουμε είναι το 2025 να φέρει πολύ περισσότερες χαρές και πολύ λιγότερες λύπες. Εμένα προσωπικά το 2024 μου άφησε ωραίες αναμνήσεις, καθότι ο Πρόεδρος, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και τα μέλη που τιμούν τον Σύλλογο, τον Φιλοπρόοδο Σύλλογο Αγιασωτών, μπόρεσαν το 2024 να εκπληρώσουν ένα πνευματικό τάμα και υπόσχεση, θα λέγαμε, να δωρήσουν στο Ιερό Παρεκκλήσιο του Αγίου Γεωργίου Λυκαβητού, που είναι ένα παρεκκλήσιο ορόσημο στο κέντρο της Αθήνας, με μεγάλη ιστορία, ένα πολύ ωραίο ξυλόγλυπτο προσκυνητάρι, με εικόνα της Παναγίας Αγίας Ιών, το οποίο είναι πιστό αντίγραφο του πρωτοτύπου. Και σας πληροφορώ, ήταν πολύ επιτυχημένη αυτή η δωρεά, καθότι και στις διαστάσεις ετέριαξε με τη χωρητικότητα του Ιερού Παρεκκλησίου, που είναι μικρή έτσι και αλλιώς, αλλά ήταν και τόσο ζωντανό αυτό το έργο, με τα τόσο ωραία χρώματα, που σας διαβεβαιώ ότι πολλοί τουρίστες που επισκέπτονται το λόφο την παρατηρούν, τους κάνει μεγάλη εντύπωση, την προσκυνούν και θέλουν συνέχεια να βγάζουν και φωτογραφίες για να την έχουν μαζί τους. Άρα λοιπόν αυτή η πνευματική αποστολή ευωδόθη επιτυχώς. Ευχόμεθα και άλλες τέτοιες μεγάλες και σημαντικές δραστηριότητες, όπως ήταν και η σημερινή παρουσίαση του βιβλίου. Ο Σύλλογος δηλαδή υπηρετεί πνευματικά το χωριό μας, την Κομόπολη μας και το νησί μας, και ευχόμαστε λοιπόν αυτά όλα να συνεχιστούν σε έντομο και μεγαλύτερο βαθμό και το νέο έτος το 2025. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε για όλα. Σας καλούμε να κόψετε και την βασιλόπιτα και να πείτε και τις ευχές. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Αμήν. Αμήν. Όλων εσάς που είστε εδώ, των Αγιασωτών της Αγιάσου, της Αθήνας και των Απανταχού Αγιασωτών. Ευχαριστώ. Καλή χρονιά. Με υγεία.
Λοιπόν, θα τα πούμε λιγάκι έτσι εν περιλήψη, να σας ανανεώσουμε λιγάκι. Ναι, ναι. Είμαστε πεσμένοι. Καλή ημέρα χωριανή, που στα εξασφαλιάδη, ψυχούς μουσικουρουφόρ, ψυχιας ηχή κατάψη, του μουρουφόρη παριάσει, και διασυγήκα κατάψη. Ίδιασε το μουρουφόρη, ίδιασε και κατάψη. Δεν έχει πλά μέσα. Μεγάλη επίκος, πάμε παρακάτω. Παρούσα τύπους θα σας δω. Για το Μητσοτάκη τα λέγε αυτό. γύρουρες Γιάκου, τώρα μαζί σας συμπατών, τα κρύβια σου φόρου, μαγαλίδα θα σας συμπατών, τα κρύβια σου φόρου, μα μη στενά χωριώσαστε, έδω καλά θα φάτε, γύσα θα χαπατσάσετε, στο σπίτι θα πάτε, γύσα θα χαπατσάσετε, στο σπίτι θα πάτε. Θα χορτάσεις εδώ, πάρε τη ζουμπίτσα. Ας πούμε για το σύλλογο, πάσιμος Πνεύμη, γιατί έχει πρόεδρο που σε όλα τα φορτώνει. γι' αυτό να τον στηρίζετε, κι σαν πληρώνει σας δώστη, και σαν τα μάτια σας τα δυο, του σύλλογου μοιάζωστη, και σαν τα μάτια σας τα δυο, του σύλλογου μοιάζωστη. Καλή χρονιά να έχετε, Γάλλοι μες στην καρδιά σας, να είσαστε ευτυχισμένοι, να έχετε ξύπνη για σας, να είσαστε ευτυχισμένοι, να έχετε ξύπνη για σας, και άμα τυχόν ζαπνεύσετε, φάγια το χωρί μη για τρουσόφια το χωριό, έργιο θα και για τους σόφια του θα γιατρεύτητε. Χρόνια πολλά.